Όμως, θα ήθελα να αναφερθώ σε κάτι. Για ένα ναό μοναδικού κάλους και ομορφιάς που τα μέλη του χρονολογούνται από τον 6ο π.Χ. αιώνα, δηλαδή είναι παλαιότερος και από τον Παρθενώνα, που κινδυνεύει να θαυτεί και να μπαζωθεί. Γιατί έτσι αποφάσισαν κάποιοι πολιτικοί και οικονομικοί παράγοντες που αντί να προστατεύσουν και να αναδείξουν τον πολιτισμό και την ιστορία μας ως όφυλαν, προτιμούν την ανέγερση πολυόροφων πάρκινγκ και πολυκατοικιών στη θέση των θησαυρών της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Είναι ο ναός της Αφροδίτης στην πλατεία Αντιγονιδών, στη Θεσσαλονίκη, που παρά τους πολυετής αγώνες που έχουμε δώσει, παρά το ότι οι αγώνες αυτοί τους ανάγκαζαν κάθε τόσο να υποχωρούν φοβόμενοι το πολιτικό κόστος και να μας υπόσχονται ότι θα προστατεύσουν τον ναό, επιστρέφουν ξανά με δόλια μέσα για να πετύχουν το σκοπό τους. Εμείς θα συνεχίσουμε τον αγώνα για τη διάσωση αυτού του μοναδικής ομορφιάς μνημείου. Γιατί ο πολιτισμός που φέρουμε μέσα μας, μέσα από τους αγώνες, μέσα από τους αιώνες, είναι η ψυχή μας. Συμβολική διατράνωση αυτής της υπόσχεσής μας είναι η απόψινή απεύθυνσή μας στην αρχαίγονη ομορφιά. Στο κάλος που ύμνησαν οι πρόγονοί μας, στην Αφροδίτη, στη Ζωοδότρα, την Κυπρογέννητη, την πολυύμνητη, την υπέρτερα αξιέραστη, τη μητέρα ερώτων, τη σεμνή νυκτερία ζεύκτηρα, τον ύμνο της οποίας θα ακούσουμε τώρα την προχωρήσουμε. Ουρανία, πολύύμνα, φιλομηδής Αφροδίτη, πρωτογενής, γενέτειρα Θεά, φιλοπάνυχε, σεμνή, νυκτερία ζεύκτηρα, δολοπλοκέ μήτερα ανάγκης, πάντα γάρε εξέθενεστη, υποζεύξοδετε κόσμο, και κρατέεις τρισόμηρον, γεννάεις δε τα πάντα, όσα τεν ουρανόη εστι, κι εν γέοι πολυκάρποι, εν πόντου τε βυθόη, σεμνή, βάκχιο πάρεδρε, τερπομένη θαλίεση, γαμοστόλε μήτερ ερώτων, πυθή λεκτροχαρής, κρυφή, χαριδότη, φαινομένη τα φανείς, ερατοπλόκαμε, ευπατέρια, νυμφιδία σύνδετη Θεών, σκυπτού χελίκαινα, γενοδότηρα, ποθηνοτάτη, φίλανθρε, βιοδότη, η ζεύξα σαυρωτούσα χαλινότη συνανάγκης και θυρών πολυφύλων ερωτομανών υποφίλτρων, έρχε ο Κυπρογενέστιο γένος, ήτεν ολίποι εσύ, Θεά, Βασίλεια, καλό ηγήθος η προσώπη, ήτεν Κύπροη, άνασα, τροφό Ισαίο, εν θα καλέσε παρθένε άδμη τεν ήφε, τεν απάντεν εαυτόν υμνούσι. Ερθέ μάκερα Θεά, μαλεπήρα τον είδος έχουσα, ψυχή γάρ σε καλό, σεμνή αχή συλλόγηση, γέννητο.